άτυχου μαθητή του 15χρονου στο κημητήριο του Παλαιού Φαλήρου, και ενώ καλά δεν είχε τελειώσει η κηδεία, άρχισαν δυστυχώς τα επεισόδια. Τώρα, σε ό,τι αφορά το πολιτικό σκέλος αυτής της υπόθεσης, στην ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ φωτογραφίζουν στελέχη της κυβέρνησης και λένε ότι δίνει πολιτική κάλυψη στους κουκουλοφόρους, ενώ κατηγορούν τον Αλέκο Αλαβάνο και τον Αλέξη Τσίπρα ότι δεν φρόντισαν να περιφρουρήσουν τη χθεσινή πορεία του στο κέντρο της Αθήνας. Ο Πρωθυπουργός στις αλλεπάλληλες επαφές που είχε σήμερα με τους αρχηγούς της αντιπολίτευσης ζήτησε ομόφωνη καταδίκη της βίας. Ομόφωνη καταδίκη της βίας ζήτησε και σήμερα πριν από λίγο, ενώ η Αλέκα Παπαρίγα προχώρησε ένα βήμα περισσότερο και κατηγόρησε τον Αλέκο Αλαβάνο ότι χαϊδεύει τα αυτιά των κουκουλοφόρων, προκαλώντας βεβαίως την έντονη αντίδραση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ. Πηγές της αστυνομίας επικαλούνται στελέχη του κυβερνώντος κόμματος προκειμένου να στοιχειοθετήσουν υπόγειες σχέσεις της Κουμουντούρου με τους κουκουλοφόρους, για τους οποίους λένε ότι στη χθεσινή πορεία ξεπήδησαν από τον μπλοκ του ΣΥΡΙΖΑ και άρχισαν τις επιθέσεις με τις Μολότοφ, την ώρα μάλιστα που ο Αλέκος Αλαβάνος, αντί να προστατεύσει τη διαδήλωση, έδινε συνεντεύξεις στην τηλεόραση. Ο Κώστας Καραμανλής πάντως έσπευσε να στείλει το μήνυμα ότι όλες οι πολιτικές δυνάμεις οφείλουν να συμπεριφερθούν με υπευθυνότητα απέναντι στην κρίση. Σε αυτές τις κρίσιμες ώρες ο πολιτικός κόσμος οφείλει ομόφωνα και απερίφραστα να καταδικάσει τους εκφραστές της καταστροφής και να τους απομονώσει. Ακόμη μεγαλύτερη όμως είναι η ένταση ανάμεσα στην Κουμουντούρου και τον Περισσό, με την Αλέκα Παπαρίγα να κατηγορεί ευθέως τον ΣΥΡΙΖΑ ότι με τον τρόπο του ενθαρρύνει τους ταραξίες. Καλούμε από αυτή τη θέση την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ να σταματήσει να χαϊδεύει τα αυτιά των κουκουλοφόρων. Δεν λέμε ότι ταυτίζεται με αυτούς, αλλά ωστόσο πιστεύουμε ότι τους χαϊδεύει τα αυτιά, βλέποντας μπροστά του την κάλπη, ψήφους, καρέκλα. Σκληρή ήταν η απάντηση της γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ, που χαρακτήρισε προβοκατόρικες τις δηλώσεις της κυρίας Παπαρίγα και έκανε λόγο για ταύτιση του Περισσού με την άκρα δεξιά. Ενώ και ο Αλέκος Αλαβάνος μίλησε για συμπαιγνία Ριγίλης Περισσού. Αυτά που ακούστηκαν δυστυχώς είναι απόψεις που ακούγονται από τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας στην επίθεσή τους ενάντια στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά που λέει η κυρία Παπαρίγα, δηλαδή ταυτίζεται με αυτά που λένε από τη Νέα Δημοκρατία, αυτό εννοείται? Σας απάντησα. Στις παρούσες συνθήκες, όσο και αν το επιθυμούσαμε, δεν μπορούμε να κρύψουμε την ευθύνη του. Όμως και ο Γιώργος Καρατζαφέρης έδειξε να υιοθετεί την άποψη της κυρίας Παπαρίγα, αφού και εκείνος μίλησε για κόμματα που χαϊδεύουν τα αυτιά των αντιεξουσιαστών. Υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις οι οποίες δείχνουν σοβαρότητα και υπάρχουν και δυνάμεις οι οποίες χαϊδεύουν αυτιά. Μακριά από την αντιπαράθεση πάντως έμεινε η Χαριλάου Τρικούπη, με τον Γιώργο Παπανδρέου να αποδίδει τα βαθύτερα αίτια της βίας στις αντιλαϊκές πολιτικές της κυβέρνησης. Οι επιθέσεις, οι καταστροφές περιουσιών δεν έχει σχέση με την διεκδίκηση των δικαιωμάτων, την πραγματική λαϊκή αντίδραση απέναντι στις πολιτικές αυτές της κυβέρνησης. Λοιπόν, στην αρχή είχαμε τους ψιθύρους, μετά περάσαμε χθες βράδυ, Γιάννη, στα μισόλογα του κυρίου Παυλόπουλου. Ο Πρωθυπουργός, το διάγγελμά του ιδιαίτερα ήταν, θα έλεγα, πιο σαφής. Βέβαια δεν κατονομάζει, δεν αναφέρεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά η κυρία είπε συγκεκριμένα για βία ακραίων ομάδων. Δεν μας αφήνει να καταλάβουμε ότι είναι το ΣΥΡΙΖΑ. Είπε, ασφαλώς όχι. Ναι. Αλλά μίλησε για εχθρούς της δημοκρατίας, απέναντι στους οποίους οφείλουν όλοι να είναι ενωμένοι και πρέπει να τους επομονώσουν άμεσα. Ωστόσο, είπε η κυρία Παπαρίγα, τα είπε ανοιχτά και καθαρά. Λοιπόν, έχουμε δύο στοιχεία. Ο μεν Πρωθυπουργός πηγαίνει στην κατεύθυνση, να πω, των όσων από χθες το βράδυ έχει αρχίσει να λέει ο κύριος Παυλόπουλος. Πρώτον, ότι έχουμε μια βία ακραίων ομάδων. Αυτό δεν μας αφήνει να καταλάβουμε ότι είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτές οι ακραίες ομάδες. Απέναντι στις οποίες λέει είναι χρέος η εθνική ενότητα. Γι' αυτό και φώναξε σήμερα τους πολιτικούς αρχηγούς και πήγε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και αυτές τις ακραίες ομάδες ο κ. Καραμανλής τις αποκαλεί εχθρούς της Δημοκρατίας. Είναι βαριά κατηγορία αυτή. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι πάνε να αποσταθεροποιήσουν το πολίτευμα, μας λέει ο Πρωθυπουργός. Και ότι είναι ευθύνη όλων η ενιαία στάση και η απομόνωση χωρίς μισόλογα κλπ. Αυτών των ομάδων. Αυτό είναι μια πολύ προχωρημένη ανάλυση του όσων συμβαίνει, που διατυπώνεται ενδεχομένως για πρώτη φορά σε αυτήν την ένταση. Τώρα, η κυρία Παπαρίγα δεν είπε ακριβώς τα ίδια. Είπε όμως ότι ο ΣΥΡΙΖΑ χαϊδεύει τα αυτιά των κουκουλοφόρων και των διαφόρων τέτοιων στοιχείων. Και αυτό περίπου φάνηκε να δέχεται και ο κύριος Καρατζαφέρης. Η απάντηση του κύριου Αλαβάνου και η ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ από την πλευρά τους ήταν έντονη, θέλω να πω. Έδειξε μια αγανάκτηση. Παρ' όλα αυτά, στην απάντηση του κύριου Αλαβάνου, μας λέει λίγο πολύ, όχι λίγο πολύ, μας λέει ότι εδώ βρισκόμαστε ενώπιον κοινωνικής εξέγερσης των νέων. Δηλαδή, περίπου ο κύριος Αλαβάνος και ο ΣΥΡΙΖΑ έχουν διαγνώσει ότι η χώρα βρίσκεται σε επαναστατική κατάσταση.
δεν προκύπτει από άλλα στοιχεία ότι η χώρα βρίσκεται σε παραστατική κατάσταση από αυτά που βλέπουμε τουλάχιστον. Άρα, εγώ βλέπω ότι υπάρχει μια απόκλιση αναλύσεων ασφαλώς. Ο μεν κύριος Καραμανλής βλέπει μια αποσταθεροποίηση της δημοκρατίας που οι εχθροί την υποκινούν. Οι άλλοι λένε εντάξει και σε αυτή την αποσταθεροποίηση αυτιά χαϊδεύει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει καμία αποσταθεροποίηση, έχουμε την κοινωνική εξέγερση των νέων. Υπάρχει μια πάντως τα φαινόμενα άποψη. αυτά της βίας τα καταδίκασε και ο ΣΥΡΙΖΑ, σαφέστατα. Καλά, προφανώς. Τώρα, βέβαια, από την άλλη πλευρά, εγώ καταλαβαίνω γιατί ο κύριος Αλαβάνος έχει ένα δίκιο να είναι θυμωμένος, διότι στην πραγματικότητα αισθάνεται ότι του ζητείτε ως πολιτικό κόμμα να κάνει να υπογράψει ένα είδος πιστοποιητικού πολιτικών φρονημάτων. Υπ' αυτή την έννοια είναι κατανοητός ο θυμός του, η οργή του, αν θέλεις. Τώρα, με το να πεις ότι καταδικάζονται επεισόδια δεν είναι δήλωση κοινωνικών φρονημάτων. Το είπε πάντως. Ναι, λέω με το να το πεις έτσι με την καρδιά δυνατά και να χαρείς που το λες, γιατί δεν σου αρέσουν να καίγεται η Αθήνα, να το δείξουν ότι δεν σου αρέσει να καίγεται η Αθήνα, δεν είναι δήλωση κοινωνικών φρονημάτων. Όλγα και Γιάννη, πάντως η κυβέρνηση δεν το θέτει ευθέως και το θέτει με μισόλογα. Ναι, με μισόλογα. Λέει μισόλογα διαρκώς, λέει και δημοσίως ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ότι μην καταφεύγετε στο ναι μεν αλλά στην καταδίκη των επεισοδίων, καταδικάστε τα ευθέως. Στην πραγματικότητα όμως πίσω από τις κουρτίνες οι βουλευτές, οι υπουργοί λένε ότι ο πολιτικός φορέας που καλύπτει, ρίχνει μια ομπρέλα σε όλους αυτούς που σήμερα καίνε την Αθήνα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Και το λέει αυτό γιατί χτες μέσα από την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ κατά την εκδοχή της κυβέρνησης ξεπήδησαν οι ομάδες που έκαψαν την Αθήνα. Γιατί η κυβερνητική εκδοχή είναι ότι η πορεία του ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε να περιφρουρηθεί όπως περιφρουρήθηκε και η πορεία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Γιατί η εκδοχή της κυβέρνησης, Γιάννη και Όλγα, είναι ότι στην πραγματικότητα ο ΣΥΡΙΖΑ δεν καταδικάζει απερίφραστα όλους αυτούς που καίνε την Αθήνα, γιατί από εκεί αλλιεύει ψήφους. Ναι, πάντως με συγχωρείτε πάρα πολύ, και εγώ που με την καρδιά μου απερίφραστα καταδικάζω τα επεισόδια και λέω είναι αδιανόητα, αν κάποιος μου έβαζε το μαχαίρι στο λαιμό και μου έλεγε καταδίκασε τα πες, πέρασε από εξετάσεις, θα δίσταζα να απαντήσω. Δεν μ' αρέσει αυτή η πίεση.